Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα Στερεά Ελλάδα 2014-2020. Ένα πρόγραμμα, εκατοντάδες δράσεις. Με απόλυτη διαφάνεια και απτά αποτελέσματα, αξιοποιώντας περισσότερα από 193 εκατομμύρια ευρώ δημόσιας δαπάνης, καταφέραμε να στηρίξουμε την επιχειρηματικότητα και την καινοτομία σε περισσότερες από 1.400 υφιστάμενες επιχειρήσεις και να επενδύσουμε σε νέες. Να προωθήσουμε τον πολιτισμό και τον τουρισμό, αναβαθμίζοντας 16 χώρους πολιτιστικής κληρονομιάς και φυσικού κάλους με ξεκάθαρους στόχους για την αύξηση των επισκεπτών στην περιφέρειά μας. Να συνεισφέρουμε στην προστασία του περιβάλλοντος με την ενεργειακή αναβάθμιση 11 δημόσιων κτηρίων και περισσότερων από 375 ιδιωτικών κατοικιών. Να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των πολιτών μας, κατασκευάζοντας 327 χιλιόμετρα δικτύου φυσικού αερίου σε 6 πόλεις, εξυπηρετώντας πάνω από 170.000 κατοίκους. Προσφέροντας τους τομείς της εκπαίδευσης, αναβαθμίζοντας σχολεία, και της υγείας, ολοκληρώνοντας το νοσοκομείο της Χαλκίδας. Εξοπλίζοντας τα 8 νοσοκομεία της περιφέρειας και χρηματοδοτώντας τις τοπικές μονάδες υγείας. Αναβαθμίζονται δημοτικοί και υπαίθριοι χώροι αστικού περιβάλλοντος μέσω των δράσεων των στρατηγικών της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Ενισχύθηκαν η πυροσβεστική και η ελληνική αστυνομία με νέα οχήματα. Χρηματοδοτούνται δράσεις για τη δωρεάν πρόσβαση στην προσχολική εκπαίδευση και τη δημιουργική απασχόληση, αλλά και την εξειδικευμένη εκπαιδευτική υποστήριξη για μαθητές με αναπηρία. Χρηματοδοτούνται δομές για την παροχή βασικών αγαθών, την παροχή υπηρεσιών που αφορούν στην ψυχική υγεία, σε εξαρτημένα άτομα, στις κακοποιημένες γυναίκες, στην ημερήσια φροντίδα των ατόμων με αναπηρία και των ηλικιωμένων. Για ένα καλύτερο αύριο για τους πολίτες μας, για την καλύτερη κοινωνική συνοχή και την ανάπτυξη της περιφέρειάς μας. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.